Αχ ρε, ρε, έχει φτάσει 6 ώρα ρε, πρέπει να ετοιμαστώ. Πάω να κάνω ένα γρήγορο ντους. Dancing in the mirror, singing in the shower. Εγώ η κανένα λάθος μεγάλα την αρχή. Μα όποιος μ' αγαπάει δεν με παρεξηγεί. Σε έμεισε κοντά μου και κάνω μια ευχή. Αυτό που κάνω αλλάξει. Να είναι. Το έχεις τελειώσει το μπάνιο. Ωραία. Κατ. Ας ντυθώ. Νομίζω είναι πάρα πολύ όμορφη. Είμαι έτοιμη για το prom. Ωραία. Θες να με συλλέξουν όλες σε ποια κουκλάρα που είμαι. Ωχ, ήρθαν, χώνομαι πάρα πολύ. Ding dong. Ωχ, γεια σου. Σου έφερα αυτό το λουλούδι, είναι για σένα. Ορίστε. Ευχαριστώ. Θέλεις να ξεκινήσουμε να πηγαίνουμε? Άφησα εδώ κάτω τη μηχανή μου. Ναι, για ποιο ήταν. Κυρίες πρώτα. Εγώ οδηγάω. Εντάξει. Ωραία. Είστε έτοιμοι, κυρία μου? Lady. Φυσικά. Να ξέρεις, δεν έχω πάρει δίπλωμα μηχανής. Άμα τρακάρουμε κάπου με φοβάσαι, μωρέ, τίποτα δεν είναι. Σωστά δεν πάω. Στη μέση δεν πρέπει να είμαστε. Μάλλον. Δεν πρέπει να είμαστε στη μέση, πρέπει να είμαστε σε άλλη γωνία. Ξέρεις εσύ να οδηγάς και δεν ξέρω εγώ. Άσε μας. Εντάξει, ξέρεις τι. Μου έχει μάθει ο Μπαρμπαμίτσος, ρε. Α, ναι, ο Μπαρμπαμίτσος, ρε. Μου το είχε μάθει ότι πρέπει να είμαστε στις άκρες. Στο πεζοδρόμιο μπορώ να είμαι. Αγόρι μου, όχι. Φτάσαμε. Πάω εγώ λίγο τουαλέτα, οκ. Ναι, οκ, πήγαινε. Μόλις γυρίσω μάλλον θα φάω λίγο, αλλά και στο τραπέζι μας, οκ. Πάω. Οκ. Αχ, τι κούκλα είμαι καλύτερη. Ακούμε εσύ εδώ. Έλα μαζί μου λίγο, να μην μας ακούνε οι άλλοι. Έλα εδώ. Μην τα φτιάξεις ποτέ με τον Αλέξανδρο, αλλιώς θα έχεις κακά προβλήματα, με άκουσες? Ναι. Ξέρω που μένεις και ξέρω τι δουλειά κάνει η μαμά σου, ξέρω πότε πάει ο μπαμπάς σου τη μικρή σου αδερφή σχολείο, ξέρω τα πάντα για τη ζωή σου. Άμα τολμήσεις και θα φτιάξεις... Γιατί με παίρνεις αγκαλιά, κοπέλα μου? Δεν σε παίρνω αγκαλιά, σε κρατάω από το λαιμό. Άμα κάνεις κάτι περίεργο, απλά θα καταστραφεί όλη σου η ζωή. Πρέπει να προσέξεις. Βρε την παράτα μας. Θα το μετανιώσεις αυτό. Τέλος πάντων, ας πάω τώρα στον Αλέξανδρο εγώ. Να δούμε τι θα πει και αυτό. Πάω στον Αλέξη να του ζητήσω να τα φτιάξουμε τώρα, επειδή δεν γίνεται. Πού είναι το Αλέξη, παιδιά? Μάλλον συσσαγορίστηκες θα είναι, οπότε... Αλέξανδρε, τοκ. Ναι. Βγες έξω λίγο. Κάτσε λίγο κίνητος έτσι. Θα ήθελα να σου ζητήσω κάτι. Παρακαλώ. Θες να το φτιάξουμε? Και άμα μου πεις όχι, θα το μετανιώσεις, επειδή μπορώ να πω ψέματα σε όλο το σχολείο ότι έκλεψες λεφτά από την εταιρεία μου. Και άμα το μάθει το σχολείο, κανείς δεν θα σε κάνει παρέα και δεν θα σε θέλει ούτε η κοπέλα σου, θα σε χωρίσει η κοπέλα σου.
που δεν είναι κοπέλα, όλα τα λεφτά. Μα δεν έχω κοπέλα. Ναι, τέλος πάντων, πώς τη λένε αυτή η άχρηστη που ήρθε στο πρόμ μαζί. Αυτή η άσχημη με το κόκκινο. Και τις μπούκλες. Κατάλαβες, και τα γυαλιά, το nerd. Γιατί πας με άχρηστες, μπορείς να πας με δημοφιλές όπως εμένα. Έχεις μία ευκαιρία. Εντάξει. Άμα δεν τα φτιάξουμε μέχρι την Κυριακή, το μυστικό θα το ξέρει όλο το σχολείο. Να προσέχεις, Αλέξανδρε, να προσέχεις.